Καλώς όρισες σε ακόμα ένα market analysis. Το σημερινό market analysis θα είναι αρκετά ενδιαφέρον λόγω των γεγονότων που γίνονται τώρα με τον πόλεμο με το Ισραήλ και το Ιράν. Οπότε σήμερα θα σου δείξω το πώς θα προετοιμαστώ εγώ για κάποιες ευκαιρίες που πιθανόν να δοθούν μέσα στην αγορά αν τα πράγματα χειροτερέψουν με τον πόλεμο, που μακάρι να μην χειροτερέψουν προς Θεού. Αλλά αν τα πράγματα χειροτερέψουν, τότε πρέπει κάπως να προετοιμαστούμε μέσα στην αγορά για να εκμεταλλευτούμε τις ευκαιρίες που θα μας δοθούν. Πριν να περάσουμε στην ανάλυση της αγοράς, να σου υπενθυμίσω ότι δεν είμαι οικονομικός σύμβουλος. Ό,τι δείξω σε αυτό το βίντεο είναι καθαρά δικές μου απόψεις, καθαρά δικές μου αναλύσεις, και το trading περιέχει ρίσκο. Και επίσης, αν ενδιαφέρεσαι να πάρεις το trading σου στο next level, να το κάνεις full time σαν δουλειά, τότε μπορείς να μου στείλεις μήνυμα, να σου στείλω κάτι το οποίο θα σε βοηθήσει. Λοιπόν, ξεκινούμε πάντα με τα νέα, να δούμε τι νέα θα επηρεάσουν το δολάριο. Ξεκινούμε πάντα με το δολάριο, γιατί το δολάριο είναι αυτό που επηρεάζει γενικότερα την αγορά. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, έχουμε πάρα πολύ σημαντικά νέα την Παρασκευή, που είναι τα NFP News. Συνήθως στα NFP βλέπουμε μεγάλες κινήσεις μέσα στην αγορά, οπότε θα παίξουν πάρα πολύ ρόλο τα NFP, αν θα βγουν θετικά ή αρνητικά, για να δούμε έναν περίπου ποιο θα είναι το forecast, δηλαδή η πρόβλεψη για τα επόμενα news που έχουμε για το inflation. Οπότε, το focus με εμένα για το δολάριο, το που είμαι συγκεντρωμένος, είναι την Παρασκευή στα news, η ώρα 3.30, ώρα Κύπρου Ελλάδας. Οπότε, εκείνη την ώρα να έχεις λίγο έννοια μέσα στην αγορά, γιατί αν είσαι σε κάποιο trade, μπορεί λόγω του volatility που θα έχει εκείνη την ώρα μέσα στην αγορά να χτυπήσει εύκολα stop loss ή slippage. Οπότε, η προσωπική μου άποψη είναι, αν θα είσαι σε κάποια trades, καλύτερα τα κλείσεις από πριν. Οπότε εγώ είμαι συγκεντρωμένος σε αυτά τα news και λογικά μόλις βγουν αυτά τα news, ανάλογα θα βγουν θετικά ή αρνητικά, θα βγει και το forecast για το inflation. Το inflation είναι στο 2,5%, θέλουν να το πάρουν στο 2%. Οπότε αν δεις ανάλογα με το forecast, θα δούμε περίπου στο επόμενο market analysis πριν την 5η, 10 Οκτώβρη, να δούμε πώς θα προετοιμαστούμε και στις θέσεις θα πάρουμε μέσα στην αγορά. Λοιπόν, πάμε στο δολάριο. Το δολάριο long term, όπως σας είπα, είμαι bearish, δηλαδή το βλέπω να συνεχίζει προς τα κάτω. Τώρα το market πιθανόν κάνει έναν είδος re-accumulation για να πάει να rebalanceri κάποια areas. Όπως βλέπετε, έχουμε ανοιχτά areas προς τα πάνω, τα οποία πρέπει να πάει να τεστάρει. Αν ανάλογα και με τα NFP, αν βγουν αρνητικά τα NFP για το δολάριο, τότε θα δούμε κίνηση προς τα κάτω. Αν βγουν θετικά, θα δούμε κίνηση προς τα πάνω. Να σας το εξηγήσω πιο απλά. Όμως, από τη μια είμαστε 50-50 μέσα στο market, γιατί το δολάριο έχει αφήσει ανοιχτό χώρο προς τα κάτω για να rebalanceri, και επίσης έχουμε και ανοιχτά areas προς τα πάνω, όπου το market πρέπει να πάει να rebalanceri. Οπότε είμαστε κάπως 50-50. Εννοείται εμένα το view μου είναι το market να καθαρίσει αυτά τα highs και να έρθει ακόμα λίγο πιο πάνω, πιθανόν μέσα σε αυτόν το area εδώ πέρα. Ωραία, θα βάλω ότι είναι ένα area που θα ψάξω για να πουλήσω. Αλλά ρε παιδιά, αν δούμε το δολάριο να πηγαίνει προς τα κάτω, επειδή τώρα είναι σε έναν κρίσιμο σημείο το market, λόγω του ότι πήγε σε έναν area το οποίο υπάρχει αρκετό volume. Όπως βλέπεις εδώ πέρα, το market καθάρισε το low, καθάρισε το high και μετά ξανασπάσε προς τα κάτω. Έχουμε και imbalance τη Δευτέρα εδώ πέρα, οπότε το market ήρθε σε έναν κρίσιμο σημείο το οποίο περιέχει volume. Οπότε το market πολύ πιθανό να δώσει και ένα retracement προς τα κάτω, και να δούμε κάτι τέτοιο για ακόμα ένα push πριν το market να κινηθεί προς τα κάτω. Για μένα αυτό είναι το καλύτερο σενάριο. Τώρα, αν το market από το σημείο που είναι τώρα εδώ πέρα, ουσιαστικά που εδώ πέρα που γίνεται το manipulation,
αυτό του high, αν δώσει retracement το market προς τα κάτω, το που το βλέπω εγώ προσωπικά να πηγαίνει είναι ότι πρέπει καταρχήν μέσα σε όλον αυτόν τον area να δούμε που υπάρχει volume. Λόγω του ότι το market πάντα πάει και τεστάρει τα area στα οποία υπάρχουν volume. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το market καθάρισε το high. Το σημειώσουμε με κόκκινο. Καθάρισε το high, μετά καθάρισε το low. Οπότε αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι όλο αυτό το area. Τώρα πάρα πολύ σημαντικό πρέπει να δούμε εδώ μέσα ρε παιδιά που υπάρχει το volume. Δηλαδή ποια areas έχουν πολύ volume. Βλέπουμε ότι από εδώ πέρα ουσιαστικά το market ξεκίνησε να πηγαίνει προς τα πάνω aggressive, καθάρισε τα highs. Μετά βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχουμε imbalance στη Δευτέρα, οπότε υπάρχει αρκετό volume. Και επίσης βλέπουμε ότι εδώ πέρα παιδιά το market ανοίξε με gap. Οπότε ουσιαστικά το area το οποίο υπάρχει αρκετό volume είναι όλο αυτό εδώ πέρα. Οπότε at least το market, αν θα δώσει reaction προς τα κάτω τις επόμενες 2 μέρες που είναι τα news, πρέπει να έρθει να τεστάρει αυτόν το area και θα δούμε αν θα συνεχίσει προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Alright. So αυτό είναι το view για το δολάριο ρε παιδιά. Το πιθανότερο σενάριο κατά την προσωπική μου άποψη είναι αυτό εδώ πέρα, γιατί συνάδει και με το EURUSD που θα δούμε τώρα. Πάμε στο EURUSD και πάμε να περάσουμε στα υπόλοιπα όπως τα μέταλλα και το πετρέλαιο που θα επηρεαστούν από τον πόλεμο. Λοιπόν, όπως βλέπουμε τώρα ρε παιδιά, το EURUSD δίνει έναν deep retracement. Εντάξει, ήρθε σε έναν area το οποίο υπάρχει αρκετό volume, είναι εδώ μέσα. Δηλαδή το market καθάρισε το highs, ήρθε καθάρισε το low. Οπότε μέσα σε αυτόν το area τώρα υπάρχει αρκετό volume. Και βλέπετε το market ότι πάει να το τεστάρει ακριβώς. Τώρα σε πιο χαμηλό time frame μέσα σε αυτόν το area πρέπει να δούμε εμείς πού υπάρχει το volume. Αν πάμε να πάρουμε και το volume μας εδώ πέρα, πρέπει να δούμε ποιο σημείο έχει το περισσότερο buy pressure. Λοιπόν, το σημείο είναι αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, αυτό το candle εδώ πέρα, από εδώ πέρα που ξεκίνησε η κίνηση. Επίσης βλέπουμε το market μετά ότι ήρθε aggressive προς τα κάτω, οπότε μέσα σε αυτόν το area υπάρχει αρκετό volume και βλέπουμε ότι το market τώρα πάει εκεί πέρα να το τεστάρει. Επίσης αν πάμε και σε πιο μεγάλο time frame, βλέπουμε ότι έχουμε και imbalance τη Δευτέρα εδώ πέρα, οπότε αυτό είναι το area μας για το volume. Τώρα, αφού βρήκαμε το area το οποίο πιθανόν το market να δώσει reaction προς τα πάνω, ωραία, αφού κάνει με το συνάδει με το δολάριο, πρέπει να δούμε τα targets μας γιατί μέσα στο market. Βλέπουμε εδώ πάνω ότι έχουμε imbalance τη Δευτέρα που είναι magnetic, οπότε είναι το target με εμένα προσωπικά. Και επίσης βλέπουμε ότι έχουν και κάποια internal area, όπως αυτό το σημείο που σημειώσα εγώ εδώ πέρα, που είναι το τελευταίο retracement που έδωσε το market πριν να σπάσει αυτόν το low. Okay. Οπότε αυτόν το area πρέπει να βγει εκτός και επίσης έχουμε ρε παιδιά, έχουμε και πάρα πολλά targets προς τα πάνω. Όπως αυτόν το internal, αυτόν εδώ πέρα, τελευταίο retracement πριν το market να σπάσει αυτόν το low και εν τέλει έχουμε και το magnetic προς τα πάνω. Τώρα, το τι θέλω να δω εγώ για να αγοράσω το euro για ένα retracement προς το παρόν είναι που τη στιγμή που το market μου σπάσε το high εδώ πέρα και μετά μου σπάσε το low. Αν δω το market αύριο να σπάζει αυτόν το high, τότε εδώ μέσα είναι που θα ψάξω να αγοράσω για rebalance προς τα πάνω. Εντάξει, το market άφησε αρκετό χώρο προς τα πάνω που πρέπει να ριμπαλανσάρει, οπότε για να μπω εγώ μέσα στο euro να αγοράσω, γιατί είπαμε ότι στο δολάριο είμαστε 50-50, μπορεί να σπάσει και πιο πάνω. Αν σπάσει πιο πάνω, αυτό σημαίνει το euro θα σπάσει πιο κάτω, πιθανόν να σπάσει αυτόν το low. Για να δω εγώ, να κονφιρμάρω ότι όντως θα μπω να αγοράσω, πρέπει να δω το market να σπάζει
αυτόν το high και τότε να μπω να ψάξω αγοράς. Χρυσός. Λοιπόν, χρυσός ρε παιδιά εννοείται ότι είμαι bullish. Εντάξει, λόγω του ότι τώρα ξεκίνησε, έχουμε πιο έτσι έβρασε ο πολέμος, δηλαδή έχουμε πιο έντονα γεγονότα. Το gold χρησιμοποιείται σαν safe haven, δηλαδή οι επενδυτές όλοι βάζουν τα λεφτά τους στο χρυσό όταν έχουμε τέτοιες καταστάσεις στον κόσμο, είτε πανδημίες είτε πολέμους, μπαίνουν χρήματα μέσα στο χρυσό και στο ασήμι, αλλά περισσότερο στο χρυσό. Αυτό τι σημαίνει ότι αν δούμε τα πράγματα να γίνονται χειρότερα με τον πολεμό, τότε πολύ πιθανό ο χρυσός να συνεχίσει προς τα πάνω. Αφού μπαίνουμε και σε μια σεζόν όπου έρχονται και τα Χριστούγεννα, όπου έχει πάρα πολύ ζήτηση ο χρυσός, λόγω του ότι ο κόσμος κάνει δώρα κτλ. Από τη στιγμή που θα έχει πάρα πολύ ζήτηση θα πηγαίνει πάνω και η τιμή. Και επίσης το τι γίνεται τώρα με το χρυσό έχει συμβεί ακριβώς πέρσι. Δηλαδή ήταν Οκτώβρης, ακριβώς αρχές του Οκτώβρη. Δηλαδή αν πάμε πιο πίσω να δείτε, για να καταλάβετε ότι τα πράγματα επαναλαμβάνονται. Ήταν εδώ πέρα 3 το Οκτώβρη, σήμερα έχουμε 2 το Οκτώβρη, πέρσι 3 το Οκτώβρη, όπου το market ξεκίνησε να πηγαίνει προς τα πάνω. Εντάξει, βλέπετε ότι από εκείνη τη μέρα το market πήγαινε δυναμικά προς τα πάνω, πήγαινε πάρα πολύ volume στο χρυσό και πήγαινε προς τα πάνω εν τέλει καθαρίζοντας το all time high. Όμως τι έγινε στις 3 του Οκτώβρη? Ήταν όταν ξεκίνησε ο πόλεμος με το Ισραήλ και την Παλαιστίνη. Και επίσης μετά από 1,5-2 μήνες μπαίνουν και η σεζόν το Χριστουγέννων και τα λοιπά, των γιορτών, όπου είχε πάρα πολύ ζήτηση ο χρυσός. Οπότε αυτά τα δύο γεγονότα μαζί έδωσαν αυτήν όλη την κίνηση στο χρυσό. Τώρα είμαστε ακριβώς στην ίδια φάση, δηλαδή είμαστε τώρα που ξεκίνησε ο πόλεμος, όπως είπα πριν, που έγιναν τα γεγονότα πιο θερμά. Ξεκίνησε ο πόλεμος με το Ισραήλ και το Ιράν. Μπαίνει και σε σεζόν όπου γεννάσε το Χριστουγέννων, όπου πάρα πολλοί παίρνουν δώρα κτλ. Οπότε είμαστε ακριβώς στη ίδια φάση. Εγώ είμαι full bullish στο χρυσό. Απλά για να μπω μέσα στην αγορά, τώρα σημειώσα αυτόν το imbalance τη Δευτέρα, το magnetic που ήρθε το market, το τεστάρε και συνεχίζει προς τα πάνω. Εννοείται το target μου βλέπω ότι το market άφησε ξεκάθαρα highs εδώ πέρα, equal highs. Εν τέλει το target με εμένα είναι το all time high. Οπότε το πώς θα μπω εγώ μέσα στην αγορά είναι αν αύριο το market που τη στιγμή που μου έβγαλε το high, το low έκανε manipulate το high, οπότε είναι αυτό το area που μας ενδιαφέρει εμάς τώρα. Αν το market μου σπάσει το high, που πιθανόν να σπάσει αύριο, τότε θα ψάξω retracement και continuation. Εντάξει, τόσο απλό. Ασήμι, το ίδιο πράγμα με το χρυσό, θα συνεχίσω να αγοράζω εγώ. Ήδη μπήκα σε ένα position στο ασήμι, όπου ουσιαστικά ρε παιδιά, το target μου εμένα το τελικό είναι αυτόν το high που σημείωσα εδώ πέρα. Μισό λεπτό να μας φορτώσει. Είναι αυτόν το high εδώ πέρα που ουσιαστικά είναι το τελευταίο retracement πριν το market να σπάσει το low, οπότε είναι internal και πρέπει να βγει εκτός. Και ουσιαστικά το market, το τι, πώς πήρα το position μου εμένα στο ασήμι, βλέπουμε ότι το market καθάρισε το high, το low, ξανασπάσε το high, και ουσιαστικά το επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνω εγώ είναι να δω το που υπάρχει volume μέσα στην αγορά. Αν πάμε σε πιο χαμηλό time frame, παίρνουμε το volume μας, βλέπουμε ότι το μεγαλύτερο buy volume που μπήκε ήταν αυτό το candle εδώ πέρα ακριβώς. Εντάξει, το market ήρθε ακριβώς και τώρα δίνει reaction. Το target μου ρε παιδιά είναι εννοείται το high, αλλά πολύ πιθανό να το κρατήσω μέχρι το επόμενο μου target που είναι 1 προς 4,5, είναι αρκετά καλό.
Οπότε ουσιαστικά όποτε υπάρχει πόλεμος ή κάτι ουσιαστικά που επηρεάζει τον κόσμο, τα μέταλλα είναι καλή επιλογή για να μπει σε trades. Ας σου σχηματίσουν εννοείται και καλές ευκαιρίες. Και πάμε στο πετρέλαιο. Πετρέλαιο ρε παιδιά, βλέπετε από τα χτες που ξεκίνησε οι ειδήσεις ότι το Ιράν επιτίθεται το Ισραήλ. Βλέπουμε ότι το πετρέλαιο εκτοξεύθηκε προς τα πάνω. Τώρα, κάτι που θα κάνει το πετρέλαιο να εκτοξευθεί προς τα πάνω πάρα πολύ, αν ουσιαστικά το Ισραήλ επιτεθεί σε κάποια πετρέλαιο, εργοστάσια με πετρέλαιο τέλος πάντων στο Ιράν, επειδή το Ιράν έχει πάρα πολλά πετρέλαια, αν επιτεθεί σε αποθήκες και τα λοιπά που είναι μέσα στους στόχους κάποιων χωρών που επιτίθονται σε άλλη χώρα, τότε το γεγονός που θα γίνει είναι να καταστραφεί πάρα πολύ πετρέλαιο, οπότε θα έχει πάρα πολύ λίγο supply, θα μειωθεί το supply, οπότε θα αυξηθεί η τιμή και εννοείται αυτό θα επηρεάσει το πετρέλαιο και πιθανόν να συνεχίσει προς τα πάνω. Τώρα το πώς θα πάρω το entry μου εγώ, αν έρθει το market πιο δει προς τα κάτω, γιατί ό,τι πηγαίνει πάνω πρέπει να έρθει κάτω σε κάποια φάση. Οπότε είμαστε σε μια φάση τώρα που το market δίνει το retracement του. Εδώ πέρα το market έκαμε manipulate το high, manipulate το low, ξανασπάσει προς τα πάνω. Το area μου που υπάρχει volume είναι εδώ μέσα. Εντάξει. Εδώ μέσα δηλαδή. Όμως πολλά πιθανόν το market αν έρθει προς τα κάτω να καθαρίσει και αυτόν το low που είναι internal ουσιαστικά. Τελευταίο retracement πριν το market να σπάσει πάνω, πρέπει να έρθει από βγάλει. Οπότε αν έρθει το market πιθανόν να κάνει manipulate το low και μετά να συνεχίσει προς τα πάνω. Γι' αυτό έβαλα το entry μου πιο κάτω εγώ προσωπικά. Και target ρε παιδιά υπάρχουν αρκετά προς τα πάνω. Imbalance η Δευτέρα που είναι το magnetic μας. Εντάξει, να δούμε αύριο αν το market έρθει εκεί πέρα, γιατί πολλά πιθανό απλά να σπάσει προς τα πάνω. Οπότε που το σημερινό market analysis ρε παιδιά, ελπίζω να καταλάβετε πια πώς επηρεάζει ο πόλεμος σε κάποια συγκεκριμένα assets όπως τα μέταλλα, όπως το πετρέλαιο. Πάντα όποτε υπάρχουν πολλά σοβαρές καταστάσεις στον κόσμο όπως πόλεμος, πανδημίες, τα μέταλλα όπως ο χρυσός κυριότερον είναι οι καλύτερες επιλογές για να μπει σε κάποια trades, και όταν υπάρχει πόλεμος και με χώρες όπου είναι κυρίαρχες στο πετρέλαιο, συνήθως το πετρέλαιο να γίνει κάτι πηγαίνει προς τα πάνω, οπότε πρέπει να ψάξεις να αγοράσεις. Λοιπόν, αυτά από μένα ρε παιδιά, θα πούμε στο επόμενο market analysis.